Γεια σας! Έχετε δοκιμάσει ελληνικό καφέ με γεύση λουκούμι? Ελάτε να φτιάξουμε μαζί μια μοναδική συνταγή για τον ελληνικό καφέ El Greco. Ελληνικός καφές σαν λουκούμι. Τα υλικά που θα χρειαστούμε: 7 γραμμάρια ελληνικό καφέ El Greco, 40 ml νερό, 20 ml μείγμα σουμάδας, 1 γραμμάριο ροδόνερο. Για το μείγμα σουμάδας θα χρειαστούμε 200 ml σουμάδα, 100 ml νερό. Για το μείγμα σουμάδας βάζουμε σε ένα μπουκάλι τη σουμάδα και το νερό. Ανακατεύουμε το μείγμα καλά και το διατηρούμε στο ψυγείο. Για τον καφέ βάζουμε στο μπρίκι το νερό, το μείγμα σουμάδας, τον καφέ και ανακατεύουμε καλά χρησιμοποιώντας το αναδευτήρι El Greco. Βράζουμε τον καφέ και όταν είναι έτοιμος, σερβίρουμε στο φλιτζάνι ψεκάζοντας το καϊμάκι με το ροδόνερο. Καλή μας απόλαυση!